Μεγαλώνει και τον Αλμυρό και δείχνει και στους ποδοσφαιριστές ότι όλες οι ομάδες πλέον υπολογίζουν τον Αλμυρό σαν μια καλή ομάδα. Αυτό μας δίνει κίνητρο, μας δίνει αισιοδοξία για τη συνέχεια και νομίζω ότι αυτό το έχουν καταφέρει οι ποδοσφαιριστές μου. Ο Αλμυρός είναι για 10η αγωνιστική χωρίς ήττα, είναι αίτητος. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που νομίζω μόνο 3-4 ομάδες το έμαθαν. Θέλω να κάνεις ένα σχόλιο και γι' αυτό. Αλήθεια είναι αυτό, είμαστε αίτητοι, όμως έχουμε 4 ισοπαλίες, οι οποίες από τις 4 ισοπαλίες θεωρώ ότι αν εξαιρέσω ένα μάτς και με τον εθνικό, αν εξαιρέσουμε τον εθνικό το μάτς, νομίζω ότι σε όλα στα υπόλοιπα ήμασταν καλύτεροι, δικαιούμαστε από τους 2 βαθμούς, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Έχω πει στους ποδοσφαιριστές μου ότι πρέπει να έχουμε κίνητρα. Σε κάθε αγωνιστική, όπως είπες, είμαστε αίτητοι και θα προσπαθήσουμε να το πάμε όσο πιο μακριά γίνεται. Coach, πόσο σας επηρέασε η αλλαγή της τελευταίας στιγμής που έπρεπε να γίνει στην 11η? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είχαμε κάποιο πρόβλημα της τελευταίας στιγμής, όμως δεν θέλω να σταθώ εκεί πέρα. Δεν νομίζω να είναι η αιτία αυτή. Σίγουρα όλοι οι παίχτες μας είναι σημαντικοί, όμως έγινε αυτό. Τι έγινε το εκεί? Τελευταία στιγμή υπήρχε ένα πρόβλημα με 2 δελτία, το οποίο δεν ήταν, θεωρώ, δικό μας λάθος. Αυτό δεν έχει σημασία, όμως δεν θέλω να σταθώ ούτε σε δικαιολογίες. Όπως σας είπα, κάθε Κυριακή έχουμε πολλές απώλειες, αλλά ποτέ δεν έχω αναφερθεί σε αυτές, γιατί θεωρώ ότι έχω όλους τους ποδοσφαιριστές μας τους εμπιστεύομαι, οπότε δεν θέλω να σταθώ σε αυτό.